Λοιπόν, δεν έχει πιει καφέ, οπότε. Ναι, μην μου μιλάτε οπότε. Ωραία. Εντάξει, θα τα πούμε μόλις πιω καφέ. Καλά, καλά, bye. Ακόμα δεν έχουμε πιει καφέ. Α, ναι, sorry. Ήπιε καφέ. Πιει καφέ. Ναι. Ότι δεν ξέρουν ότι έχουν κρύο λάτι, όμως και βάλουν στην αφεντήρια να τους είναι κρύο. Και μάλλον δεν ακούστηκε αυτό, είπες, οπότε. Τώρα αυτό εδώ είναι κρύος λάτες σε αυτό το ποτήρι. Λάτι είπα. Κοίτα εδώ, κοίτα μορφιά. Κοίτα μορφιά εδώ. Τι λέγαμε. Όχι, αυτό εννοούσα. Δες εδώ μορφιά. Babe, θα μου πάρεις μια μπίπα. Πολύ δικό μας αστείο. Τι? Μόλις τώρα το είπα. Εντάξει, θα μου πάρεις μια μπίπα. Όχι. Αυτό υποτίθεται είναι το main αξιοθέατο της Βιέννης, σωστά? Ναι. Αυτό είναι. Jack, I'm flying, Jack! Αυτό είναι. Ναι, ρε πλάκα. Άρα καλά το κατάλαβα. Μπράβο, ρε, μπράβο, ρε Αλάνη, μπράβο. Εσύ το πως είσαι. Σαν καρναβάλι. Δείξε λόγοι σε να δείξω το αληθινό καρναβάλι. Πού είμαστε? Το αγαπημένο μέρος του κόσμου. Ποιο? DM. DM. Είσαι στον αμυγδαλό DM? Ναι. Αλήθεια? Αυτά είναι τα μαλλιά μου χωρίς σκούφο. Τελεία. Εδώ με την Πήγαμε τα DM για να δω που δεν πάμε τίποτα. Εδώ με την κοριτσάρα μου είναι η φάση. Για πες Μπαζίλικα, τι πήραμε? Πήραμε δύο μπλούζες και ο Κώστας είδε τη μία και επειδή είχε τρύπες νόμιζε ότι είναι τρύπια, αλλά έτσι φοριέται. Βασικά δεν νομίζω ότι είναι τρύπια, είναι τρύπια, απλά έτσι φοριέται. Δηλαδή και τα δύο ισχύουν. Ναι, αλλά εσύ νόμιζες, γιατί μου λες, μα αυτό είναι τρύπιο. Τέλος πάντων, λες και είμαστε οι παππούδες Σκάσε. μας. Και η μεγάλη ώρα. Ωραία, ξαναπες τι της έκοψα πριν, ναι. Θα πεις λίγο πιο savage. Big time has finally become. Θα πάμε να φάμε 5 guests. Περιμένουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό από πίσω από το ταξίδι. Και ναι. Ωραία. Μένει το σύνδρο. Ναι, αυτό είπες και εσύ το βράδυ. Ναι, όντως. Λοιπόν, παιδιά, εμείς θα λάβουμε τη σοκολάτα της αγάπης και τώρα θα κάνουμε Ναι, κάνε όμως. Ωραία. burger νούμερο 1. Ωραία. Λαχταριστές πατάτες. Έχει κι άλλες μέσα. Εννοείται. Φυσικά και έχει. Άνοιξε λίγο τον μπέργκερ σου. Το 2 είναι. Τι είσαι? Νούμερο 2. Στην καρδιά μου είσαι νούμερο 1. Αυτό είναι παράδεισος. Και αυτό είναι κόλαση. Αυτό εννοούσα. Για πες. Φάγαμε 5 guests. Τώρα πάμε στο ξενοδοχείο να ξεχωριστούμε γιατί το βράδυ δεν πάμε μόνο. Γιατί είσαι έτσι όμως? Σ' αγαπώ το Χριστό σου. Έχει κρύο. Α, όχι γενικά γιατί είσαι έτσι. Η μούρη σου, γιατί είναι έτσι εννοώ. Πήγα μόνος μου να πάρω βαλίτσες και πράγματα που είχαμε αφήσει στο σταθμό για να μην τα κουβαλάμε. Έκανα πάνω από μία ώρα. Αυτή η κυρία εδώ καθότανε, έξινε το. Και ναι, τέλος πάντων. Και τώρα ετοιμαζόμαστε να βγούμε. Και αυτή έχει βάλει τα αστυνομικά της εδώ πέρα. Είναι σαν τον μαύρο Spider-Man. Γεια. Όντως. Γεια. Τι κάνεις? Καλά. What's good? Τι είναι εδώ? Το πολιτισμικό κέντρο. Τι? Έλα, κάνε. Τι να κάνω? Ξέρεις τι να κάνεις. Και μετά δυο τα χέρια. Όσοι καταλάβατε το reference, μπράβο σας. Τι? Μιλάμε μια ιστορία. Πού είμαστε? Είμαστε σε μια pub. Είναι pub. Όχι, σε ένα μπαρ. Δεν ξέρω μωρέ, είναι σε ένα μπαρ. Είμαστε σε ένα bar. Ωραία, ένα cheers. Λοιπόν, guys, έχω γυναίκια. Κι εγώ είχα. Ο Κώστας δεν μου είπε ακόμα χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, παιδί μου. Δεν έχει πάει ακόμα 12. Δεν μου πες χρόνια πολλά. Δεν έχει πάει 12 ακόμα εδώ. 12 έχει πάει στην Ναι, στην Ελλάδα. Ελλάδα γεννήθηκα. Εδώ είναι 11 και. Στην Ελλάδα Τέλος γεννήθηκα πάντων, όμως. καλά. Πάμε. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to us. Λοιπόν, καλημέρα. Είναι μέρα τώρα, δεν φαίνεται, αλλά είναι μέρα, ναι. Και πια έχει γενέθλια σήμερα η κοπέλα από εδώ. Χρόνια πολλά. Στο vlog μας. Ωραία, αυτά είναι τα Ζάρα. Και το βάζεις και δίπλα. Τα μπερσκά, μπράβο. Δεν έχει ξαναδεί. Ναι, είναι περίεργο. Πάμε να σου τραγουδήσει τώρα, λοιπόν. Να ζήσεις Μπαζιλίκα και χρόνια πολλά. Και του χρόνου. Τι αυτό?
μια Μπάρμπι. Μια Μπάρμπι και μια πιο όμορφη από την Μπάρμπι. Γεια! Αυτό σου είναι, ήταν και τόσο μικρό όπως παραμέτρα. Ωραία, συγγνώμη. Μίλα. Δεν φάω τι. Τι είμαστε εδώ, μπραντς, τέτοια. Δεν έλεγα αυτό. Άρα, γίνεις 20 χρονών. Ναι. Και αλλάζω δεκαετία και δεν πάρα πολύ σαν αυτό. Γιατί? Και για να μην κλάψω Ξέρεις πόσο χρόνο είμαι εγώ? κατά τη διάρκεια όλη αυτή τη ηλικία, θα βασιλεύω στα μάτια με την ένα TikTok trend που είδα και λειτουργεί. Πάμε! Φαίνεται στο τζάμπι. Αν έχεις τύχη, διάβαινε. Φτάσαμε, αυτό εδώ είναι το παλάτι. Τι έχεις να πεις? Εγώ δεν το έχω δει. Μοιάζει με όλα τα παλάτια, δηλαδή με το παλάτι του Λουδοβίκου. Όπου ένα παλάτι, ξέρεις, το λέει συνέχεια. Αυτό έτσι. Ωραία, πάμε να δούμε. Πήραμε εισιτηριάκι, 2 άτομα, 40 ευρώ, λες και πάμε στα VIP στο Καλεσκάκι. Βλέπουν, κυρίες και κύριοι, καλά τους κάνουν στα νησιά που τους παίρνουν τον κόλο. Τους παίρνουν τον κόλο, τους παίρνουν από κόλο βασικά, τέλος πάντων. Τι λέει? Δεν απαντάει. Ρήμας ίσως. Τι? Κάπως έτσι. Ναι, εσύ. Αν είναι έτσι, δεν ξέρω χέρια μας είναι. Κάτι λέει τώρα αυτή. Το βγάζω αυτό. Είναι ακραίο ότι η πύλη είναι τόσο μεγάλη και όλοι οι λύθοι έχουν μαζευτεί εδώ πέρα και παίζουν με τον πάγο τόση ώρα. Ισχύει. Το ακούω. Τι ωραία θέα. Όχι, sorry. Τι ωραία θέα. Basic as fuck. Γεια. Πάω να φάμε σνίτσελ επιτέλους. Ναι. Και έχει πολύ κρύο. Έχει χίλιο. Ήλιος με δόντια είναι αυτός. αυτό Μπράβο. θέλω να πω. Άντε ρε. It's easy. Πάω να φάμε σνίτσελ. Το είπαμε ρε βλάκα. Ναι, ακόμα πάμε όμως. Babe, θα φας ξύλος. Θέλεις να δείτε ποια είναι η τύχη μας? Ναι. Γιατί είμαστε αυτοί. Όλοι αυτοί περιμένουν για να φάνε. Φάγαμε. Λοιπόν, τελικά φάγαμε σαμπουί. Ξέχασαμε να το δείξουμε πριν. Είναι η εύκολη λύση. Και ήταν ένα τίμιο. Τι? 7 στο 10. 7. Ναι. Σαν εσένα, 7. Ναι, μπορεί να σβήσαμε χθες μια βλακεία, αλλά η κυρία ήθελε να σβήσει και μόνη της, οπότε της πήραμε αυτό για να σβήσει και να χαρεί. Να σου τραγουδήσω? Ναι. Ωραία. Δεν θα είναι στο βίντεο όμως. Καλά. Bye. Δώστε ένα βίντεο το φίλο με τον γλυκούλη, τον... Πώς το λένε? Όχι, τέλος πάντων, άλλο θέλω να πω. Αλλά ναι, είναι πολύ γλυκούλης αυτός, παιδιά, να ξέρετε. Έχει το μαγαζί εδώ. Αυτό. Για πες. Πήραμε τα σουβενίρ μας και τώρα κατευθυνόμαστε προς το ξενοδοχείο. Και πρέπει να ψάξουμε ένα μέρος για να φάμε το βράδυ γιατί η ώρα είναι κατηλημένα. Κατηλημένα? Ναι. Μιλάνε στο τηλέφωνο, τι κάνουν? Ναι. Ωραία. Τι έχει? Α, ήθελα να πάρουμε στην Τέτα. Να τις κάνουμε συλλογία προφυλακτικά από όλες τις χώρες που πάμε. Τέτα, αν δουλεύεις αυτό, γεια. Γεια. Σε λίγο θα πάμε, να φάμε schnitzel με Kartoffeln Salat, oder? Ja. Και... Jawohl. Και... Τώρα εγώ βαριέμαι να σηκωθώ να ετοιμαστώ, να βαφτώ, αλλά πρέπει για να μείνω στο γάμο του Χριστό. Sorry. Θα βάλεις βίντεο, θα βάλεις βίντεο. Hi. Για πες που πάμε. Το πάμε. Α, πάμε να φάμε schnitzel Ναι, με αυτό Kartoffeln. το το πρωί όμως. Α, ναι, τώρα θα πάμε στη ουρά γιατί έχουμε κάνει Στίγουρα. κράτηση. Είπε στη ουρά, θα το δώσω λίγο θα το πει. Είπα στη ουρά. Καλά, πάμε στη ουρά. Και πάνε η μέση. Ωραία, πάμε. Θα τους το πεις εσύ. Δεν είναι όλα Χριστούγεννα, αλλά εμένα δεν με ενοχλεί. Αυστριακή τι φάση γάμο, είναι 21 Ιανουαρίου. Σε στολίστε. Λοιπόν, ήρθαμε να φάμε εδώ. Για πες για αυτό το μαγαζί κάτι. Θα πω μόνο ότι το σνίτσελ έχει 30 ευρώ μία μερίδα. Μία μερίδα. Ναι, αλλά δεν σε το... ροθέα. Ναι, δείξε με λίγο. Και άμα το δείτε που θα σου δείξουμε σε λίγο, είναι ένα κουμήρικο σνίτσελ. Μπορεί να πήρε άλλο αυτός. 10 ευρώ. Ωραία. Οπτικά. Αυτά. Ωραία. Εφιάλτες στην κουζίνα be like. Οι πελάτες δείχνουν πολύ ευχαριστημένοι. Το φαγητό φαίνεται να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις του κοινού. Λοιπόν, και τώρα που ήρθε το φαγητό, τι έχεις να πεις? Μπορώ να επιβεβαιώσω ότι
Εντάξει, δεν θέλω να πω ότι τα άξιζε, αλλά είναι πάρα πολύ τιμένο. Είναι το καλύτερο πράγμα που έχω φάει στη ζωή μου, το σνίτσελ. Παρακαλώ. Λοιπόν, αγαπητοί viewers, χιλιάδες που βλέπετε αυτό το vlog, να ξέρετε ότι δεν είναι 4 ώρα το πρωί, είναι 10 το βράδυ. Γεια. Τελευταίο vlog της ημέρας. Αύριο φεύγουμε. Τι? Αυτό. Bye. Για πες. Φεύγω. Επιτέλους. Κάπου εδώ να πούμε ότι ο Σλοβάκος οδηγός οδηγάει και μιλάει στο τηλέφωνο. Αυτό. Ναι, δεν είπαμε επίσης ότι πετάμε από Βρατισλάβα. Τι έχεις να πεις? Πότε να το πούμε? Τόσα vlog έχω κάνει από το πρωί. Και δεν έχω πει πάμε Μπρατισλάβα. οκ, ναι, οκ. Είμαστε στην Μπρατισλάβα πάλι, ναι. Ωραία, ναι, αυτό. Φτάσαμε στο bus station και... Έχει mall. Βασικά το bus station είναι μέσα στο mall. Τέλειο. Σαν γαλιδούλα. Τι τρως? Δεν ξέρω πραγματικά τι είναι αυτά. Σλοβένικο σάντουιτς. Και αυτό το πολύ ωραίο κρουασάν. Ναι, και? Σήμερα έχω αποχαιρετήσει 2 χώρες. Ισχύει. Την τρίτη χώρα που θα αποχαιρετήσει. Την τρίτη χώρα που θα αποχαιρετήσω. Και το απόγευμα? Το απόγευμα θα έχω πάει σε 3 χώρες την ημέρα. Μπράβο ρε, Γκιούλιβερ. Δεν ξέρεις κάποιος είναι, Αυτό βασικά. Ξέρω, είναι ταξίδι την Γκιούλιβερ. Μπράβο, ναι, άντε πάμε τώρα. Τελικά τα μικρά αεροδρόμια είναι τα καλύτερα. Σακ τέλειο είναι, τέλειο. Όπου ο κόσμος. Βασικά δεν ήθελα αυτό που βγαίνει. Από εδώ θες να φύγεις? Ούτε από εδώ θέλω. Κολοκατάσταση. It ain't no lie. I wanna see you out that door, baby. Bye.